Φίλε μου, δεν ξέρω τι είχε να γίνει τούτη κουβέντα. Δεν μου μάχεσαι τώρα, πέλα, ρε, μα πήρες τόσο σοβαρά όλα. Ρε φίλε, αφού ήταν πληρωμένοι αμυντικό τσοκόλακι, ρε, κουμπάρα, που προπονητής είδες τον κινητήνο. Ρε κουμπά, ρε, άκουμε, δεν μου σου λαλώ, ρε φίλε μου, σε παρακαλώ, ρε φίλε μου, παρέτα, ρε κουμπά. Επατήχε. Σε παρακαλώ, ρε φίλε μου. Είσαι ένας πούτος, ρε γαμότο, πούτος. Ιωκόνη, καθάριστε ρε τον μπαστάρτο. Φίλε, σε παρακαλώ, μην το κάνεις, σε παρακαλώ να κάνει το κόμμα. Κάθε Ρουφτσάνος έχει και τη μοίρα του, α? Τον είπα του, ρε φίλε, αλλά τούτοι ξένοι ποδοσφαίριστες ρουφκιάνοι, αφού ξέρεις το. Να μόνο να κάνουμε, έπαιξε πουσκές, αφού ξέρεις το ότι ρουφκιάνοι. Και εσύ ρε Πάση, και εσύ έπαιξες πουσκές. Τόνι, δεν το παρατράβα, ρε. Εγώ δεν το παρατράβω, εγώ. Είναι εσύ που το παρατράβω. Γιατί έμενα ρε Τόνι. Γιατί είσαι και σου Ρουφτσάνος. Πόμινε. Να σου κανονίσω να πιέσεις τα ρέγια σου πίσω. Όχι, δεν θέλω ριάγια. Μόνο ευχαρίστηση ότι να σκοτώσω έναν μπάσταρτο λέσχιν όπως εσένα είναι καλύτερη. Ρε μπάσταρτε, γες πουτάνας, ήταν που πάει να γάμεις ρε. Εμένα ρε. Να τα πούμε στον άλλον κόσμο. Ασυχτήρ! Άμουν να κάνουμε τον Μουστακαλί. Θέλεις δουλειά ρε Βιτάζη. Ναι ρε Αντώνη. Λάβω και μου τον μπουκίκο να βρει. Φίλε μου, ήβρε ζουγιά, τόκα. Αντώνη. Ευχαριστώ ρε.